Καλησπέρα φιλαράκια μου, Βελερεφόντης εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα είναι Δευτέρα και όπως κάθε Δευτέρα έχουμε Monday Horror, ο τρόμος της Δευτέρας. Πάμε λοιπόν να παίξουμε ένα ακόμα horror game. Martha's Dolls. Είναι το demo, από ό,τι μας λέει εδώ πάνω, δεν υπάρχει ακόμα τελική έκδοση. Αν μας αρέσει θα παίξουμε και το full game. Λοιπόν, ξεκινάμε, new game. Έχει να κάνει με κούκλες. Finally. I'm inside Martha's house. I am inside Martha's house. Είμαι στο σπίτι της Μάρθας. Φακό δεν φαίνεται να έχω. Όπα. Camcorder. Βιντεοκάμερα. Οκ. Γιατί το λέει camcorder. Camcorder battery. Πάρε και την μπαταρία. Πώς το χρησιμοποιώ? Use. Εδώ είμαστε. Ωραία φίλε Φρίκι. Hey, Frankie. Are you Frankie? Φρέγκι. Ποιος είναι ο Φρέγκι? Φρέγκι αδερφέ. Δεν είναι παιδί, είναι η κούκλα είναι. Κούκλα δεν είναι. Νασούκα. Φως. Με κοιτάει στην ψυχή. Φύγε. Με κοιτάει στην ψυχή. Κουνήθηκε. Κολόπεδο. Camcorder battery. Πάρε battery. Τελειώνει η μπαταρία. The doll was looking to right side. Ναι, κοιτούσε δεξιά. Κουνήθηκε το κεφάλι. Όνα σου. Πω δεν φαίνεται τίποτα με κλειστεί την κάμερα. Και δεν έχω και μπαταρία. Κλειστεί αυτή η πόρτα. Εδώ. Κάτσε. Το μπάνιο. Έχει τίποτα εδώ? Δεν πιστεύω να έχει κάτι εδώ. Αντανάκλαση δεν έχουμε εδώ. Τίποτα. Δεν πιστεύω να γυρίσει και να είναι πίσω μου. Όχι, δεν γυρίζω. Κάτσε, η μπαταρία τελειώνει κάθε φορά που χρησιμοποιώ την κάμερα. Κάτσε. Don't use it. Close. Πώς βγάζω την κάμερα? Η κάμερα δεν βγαίνει. Τρελαθώ. It looks like someone is living in this house. Κάποιος λέει φαίνεται σαν να μένει κάποιος στο σπίτι αυτό. Εδώ. Σαν ένα κλειδί φαίνεται, αλλά δεν μπορώ να το πάρω. Δεν έχουμε φως. Κάτι ψηλό φαίνεται. Η κουζίνα είναι εδώ. Κλειστή είναι αυτή. Κάτσε, δεν έχω μπαταρία λογικά. Combine. Ναι αδερφέ, ναι. Τίποτα, αυτό δεν έχει τίποτα. Το ψυγείο εδώ όλα καταλελειμμένα φαίνονται. Εμείς υποτίθεται ψάχνουμε την εξαφάνιση της Μάρθας. Αν κατάλαβα καλά από την περιγραφή. Λοιπόν, αυτή η πόρτα εδώ δεν ανοίγει. Ωραία. Μήπως μπορούμε να φύγουμε μια για πάντα? Όχι. Εδώ. Όπα, κάτσε. Αυτά δεν ανοίγουν εδώ. Εδώ έχει μια κονσόλα. Αυτά είναι σαν παλιές, Sega Mega Drive. Φάση. Σε ποια εποχή βρίσκομαι? The Uncertain. Μάλιστα, και μια μπύρα. Lockpick. Οκ, παίρνω και το lockpick. Τώρα θα πάω αναγκαστικά πάνω, guys. Πρέπει να πάμε πάνω.
Πρέπει να πάμε εδώ. Εδώ είμαστε. Ένα δωμάτιο παιδικό. Is that a kid's room? I think she didn't have kids. Δεν θυμάται, λέει, αν είχε παιδιά η Μάρθα. Αλλά εδώ υπάρχει ένα παιδικό δωμάτιο. The Uncertain. Limited Edition. Τελειώνει η μπαταρία μου πάλι. Την εταιρεία, κλείσε το φως. Βασικά άνοιξε το φως. Εδώ έχει ένα I need to find a key. Α, είχαμε δει το ένα κλειδάκι μικρό κάτω. Δεν μπορούσαμε να το πάρουμε όμως. Κάτσε, εδώ έχει φως. Ας μην στο ζαλίσουμε όλη η μπαταρία. Πάμε. Πού είχα δει την μπαταρία? Κολόπεδο. Κάτσε, εδώ είχα δει ένα κλειδάκι. Δεν μπορώ να το πάρω. Πρέπει να βρω το κλειδί. Κάπου αλλού θα έχει κλειδί. Κάτσε, μήπως εδώ στο δωμάτιο δεν το είδαμε καλά. Οχ. Εδώ κάτι δείχνει. Small key room. Small room key. Πάρ' το μπρο, πάρ' το. Ω, γαμίσου. Τη μάνα σου. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Κολοπέδι. Έλατε, δεν βλέπω Χριστούγεννα. Δεν βλέπω Κάτσε. Αυτό δεν ήταν άλλο. Άλλο ήτανε, guys. Κάτσε. Έχω small key. Πού πρέπει να βάλω? Small key. Εδώ. Δεν ξέρω, βλέπετε κάτι εσείς? Το βρήκαμε, αυτό δεν είναι? This key is for a room close to the kitchen. Άρα δεν είναι αυτό. Κάτσε. Πρέπει να πάω κάτω. Guys. Δίπλα, λέει, στην κουζίνα είναι. Το δωμάτιο που ήταν κλειστό. Ναι, εδώ. Οπα. Εδώ είμαστε. Α, κάτι μας δείχνει εδώ. Μπάτερι, πάρε μπάτερι. Δεν βλέπαμε Χριστό. Εδώ είμαστε, ωραία. Α, lockpick. Space. Τι θέλει? Λίγο πιο εδώ θέλει. Άνοιξε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Paper. Πάρ' το. Γιατί είναι ανάποδα? Α, κλειδί. Frankie is my favorite doll. He is the guardian of the house. I made him since I was youth. Since I was young, μάλλον. He is funny. Πώς γυρνάει? Εδώ. He is funny and love to play a lot. He loves hide and seek so much, but when she is angry, he is a monster, Martha. Oh man. Μας κυνηγάει ο Φράγκι, guys.
Ανακοπή έπαθα ρε, ανακοπή έπαθα ρε. Γάμω τη μάνα σου κολόπεδο γάμο. Κολόπεδο. Κολοφράγκη. Τώρα πρέπει να μπω λογικά εδώ με το κλειδί που βρήκα. Κλείσε την κάμερα. Κούκλεσε με μαχαίρι. Τις μαχαίρωνε. Τι έκανε, βουτού έκανε. Εδώ κάτι έχει. Κραγιόνς. Όπα. Τσέστ. Α, πρέπει να βρω και κωδικό. Πού να το βρω τον κωδικό, αδερφέ. She was making a load of those. Σόπα ρε μεγάλε. Εσύ λύνεις μυστήρια. Είσαι εξερευνητής μεγάλος εσύ. Εσύ είσαι κάνας explorer. Ανακαλύψεις καμιά ήπειρο. Παιδιά, τι φρίκι φάγαμε. Τι λέει. Knives. Knives, δεν έχει κάτι άλλο. Knives, μήπως κάτι βρίσκεται στα knives. Knives, δεν έχει κάτι άλλο εδώ. Για πάμε και εδώ μέσα. Το μπάνιο. Κάτσε, έχω μια μπαταρία ακόμα. Βάλτε να και ό,τι γίνει. Βάλτε να και ό,τι γίνει, μπρο. Δεν βλέπουμε Χριστό. Βιβλίο. Πες μου ότι έχει άνθρωπο εδώ μέσα. Όχι, εντάξει. Κλείστο. Μα σου γαμίσω, κολοπέδι. Ναι, τι θέλει να βρω τώρα. Κλείς την κάμερα για να μην καίει. Go out. You are not welcome here. Αχ, μου κόψε τα ύπατα. Βάλε την κάμερα και ό,τι γίνει. Welcome here μας είπε κάτι τέτοιο. Πάμε κάτω, πάμε κάτω. Δεν βλέπουμε όμως, θέλουμε φως. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω από εδώ. Πρέπει να φύγω από εδώ. Πώς φεύγουμε όμως. Knives. Κάτι μου έπρεπε να βρω στα knives. Α, εδώ μπορώ να ανάψω. Άναψω το φως. Άναψω το φως. Κάτσε, μπορώ το να ανάψω τα φώτα. Γιατί δεν το βρήκα εγώ αυτό νωρίτερα. Κάτσε, έχει μοχλούς, δεν έχει εδώ. Διακόπτες. Πού είναι ο διακόπτης. Δεν έχει διακόπτη το κουζίνα. Τι κάνω τώρα, παιδιά. Τι κάνω τώρα. Και δεν έχω και μπαταρία σε λίγο. Πάμε πάλι πάνω. Λογικά κάτι είναι με το... Λογικά κάτι είναι με το... Αυτό είναι ο Φράγκη, με τα knives. Κάτι παίζει με τα knives εδώ. Έτσι θεωρώ. Για να μας το λέει τώρα αυτός knives. Κάτι παίζει με τα knives, αλλά δεν μπορώ να πάρω knives. One eternity later. Α, πρέπει να βρω το κωδικό εδώ, knives. Α, κάτσε. Τώρα το βρήκαμε ρε παιδιά. Ο κωδικός είναι στα knives. Back. Μας το λέει. 1, 2, 3, 4, όχι. 1, 3, 1, 4. 1, 3, 1, 4. Πάμε. 1, 3, 1, 4. Αυτό ήταν.
Α, πήραμε κι άλλο κλειδάκι. Basement door key. Πάμε στο basement. Δεν θέλω basements, δεν θέλω basements να πάω. Δεν θέλω basements. Πάμε αναγκαστικά. Πρέπει να βάλω την κάμερα τώρα. Και ό,τι γίνει. Πάμε. Εδώ είναι το basement. Ρε φίλε. Κάτσε βάλε. Δεν έχω άλλη μπαταρία, δεν έχω. Κολόπεδογα. Ωραίο παιχνιδάκι. Είστε για να παίξουμε το full game όταν θα βγει full version. Guys μου, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, δεν σας άρεσε, αφήστε ένα like κάτω. Γράψτε μου στα comment τι άλλο θέλετε να παίξω. Και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε. Φίλια!